Παιδιά, πιστεύω ο κήπος μου δεν ήταν ποτέ τόσο τακτοποιημένος όπως τώρα με το ύφασμα εδαφοκάλυψης. Πλέον μπορώ να καθαρίζω με τη σκούπα μέσα σε 1 λεπτό. Θα μαζεύω όλα σε αυτή την άκρη για να κομποστοποιηθούν εκεί στη γωνία που επίτηδες είχα αφήσει στο χώρο, όπως σας είχα πει στο βίντεο όταν ετοιμάζαμε τον κήπο, και γίνεται πολύ εύκολη η ζωή μου. Τώρα μόλις μπήκα μέσα για να κάνω μερικά κλαδέματα στις ντομάτες, στις πιπεριές, στα γκουράκια, στα κολοκύθια, και τώρα θα τα μαζέψω όλα πίσω για κομπόστ. Τελικά είναι πολύ εύκολο να ρίχνεις εδώ τα περισσεύματα του κήπου για να γίνονται κομπόστ και να χρησιμοποιήσεις το κομπόστ για τον κήπο. Από τα λέμαργα που έκοψα σήμερα, παιδιά, από τις ντομάτες μας, θα σας δείξω πώς μπορούμε να βγάλουμε ένα νέο φυτό. Ένα φυτό όψιμο, κόβοντας λέμαργο από την ντομάτα μας καθώς αναπτύσσεται, για να την προχωρήσουμε προς τα πάνω, όπως είχαμε πει στο προηγούμενο βίντεο, και να δώσει τη δύναμή της στο καρπό, στην ανάπτυξη του καρπού της. Εμείς αφαιρούμε τα λέμαργα. Από αυτό όμως το λέμαργο μπορούμε να πάρουμε ένα νέο φυτό, το οποίο θα αποδώσει λίγο αργότερα. Ήταν λάθος μου που στο βίντεο με το κλάδεμα και τη στήριξη της ντομάτας δεν το είχα αναφέρει. Βέβαια είναι κάτι που κατά κανόνα δεν κάνω πλέον, καθώς έχω την ευκολία με το σπορείο και το φυτόριο, που βγάζουμε φυτά, έτσι έχουμε την επιλογή για το ποιο θα βάλουμε στο έδαφος, ποιο θα φυτέψουμε. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν έχει επιτυχία αυτή η μέθοδος. Ίσα ίσα έχει πολύ μεγάλη επιτυχία, ιδιαίτερα όταν επιλέξουμε λέμαργα τα οποία είναι περίπου στους 20 με 25 πόντους ένας πύχης, και αφαιρέσουμε τυχόν άνθη που έχουν δημιουργηθεί πάνω ή που ξεκινάνε να δημιουργούνται πάνω στο λέμαργο, για να μην καταναλώσει δηλαδή την ενέργειά του στα άνθη, και τοποθετώντας το μέσα στο νερό για 1 εβδομάδα περίπου, ίσως 10 μέρες το πολύ, αυτό θα αρχίσει να βγάζει ρίζες σε αυτό το μέρος του βλαστού χαμηλά, και μετά από 10 μέρες θα μπορούμε να το φυτέψουμε στο έδαφος. Ή ακόμα πιο ασφαλές είναι να το φυτέψουμε πρώτα σε ένα μικρό γλαστράκι μέχρι να ριζώσει και στο χώμα το πιο ελαφρύ που χρησιμοποιούμε στα γλαστράκια, και μετά μαζί με το υπάρχον χώμα που θα έχει δέσει το ριζικό του να το τοποθετήσουμε στο χώμα. Και έτσι θα έχουμε μια όψιμη ντομάτα, ρίζα ντομάτας, της ίδιας ποικιλίας από την οποία κόψαμε το βλαστάρι, το λέμαργο. Το ιδανικό μέγεθος, παιδιά, είναι αυτό. Αυτό είναι ένα λέμαργο, όπως βλέπετε, ξεκινάει διάμεσα από τον κεντρικό βλαστό της ντομάτας και το φύλλο. Είναι πολύ τρυφερό, οπότε με αυτή την κίνηση το κόβουμε, και το ιδανικό μέγεθος πιστεύω ότι είναι αυτό. Είναι περίπου 20 πόντους. Και τώρα με ένα καλά ακονισμένο μαχαιράκι, μια λεπίδα, μπορώ να το ξύσω λίγο στην άκρη του, αν και δεν είναι απαραίτητο, καθώς όπως βλέπετε στο βλαστό του, το λέμαργο της ντομάτας έχει αυτά τα τριχίδια, τα οποία αναπτύσσονται και θα αποτελέσουν το ριζικό της. Έτσι λοιπόν, μπορούμε να το τοποθετήσουμε μέσα σε ένα μπουκαλάκι με νερό, και σε 10 μέρες το αργότερο θα έχουμε ένα νέο φυτό με ριζικό ανεπτυγμένο, το οποίο, όπως είπα, μπορούμε να το βάλουμε πρώτα σε ένα γλαστράκι ή και κατευθείαν στο χώμα. Το βασικό είναι αυτές τις 10 μέρες θα πρέπει να το κρατήσουμε σε ένα σκιερό μέρος. Εγώ συνήθως τα έβαζα μάλλον στο barbecue. Δεν πειράζει να έχει φως από ένα παράθυρο ή μια πόρτα, να είναι φωτεινό δηλαδή, απλά δεν πρέπει να έρχεται σε απευθείας έκθεση με τον ήλιο για να μην το αφυδατώνει, καθώς αυτό τώρα προσπαθεί να βγάλει ριζικό για να τροφοδοτήσει το φυτό. Έτσι λοιπόν θα το αλλάζουμε το νεράκι κάθε τόσο, και αυτό το φυτό θα έρθουμε να το ξαναδούμε σε 1 εβδομάδα με 10 μέρες.
Επίσης, παιδιά, μπορούμε να πάρουμε και αυτά που αναπτύσσονται κοντά στη βάση του βλαστού, κοντά στη ρίζα της ίδιας της ντομάτας. Και αυτά συνήθως μας ξεφεύγουν, γιατί έχουμε το νου μας, καθώς ψηλώνει η ντομάτα, έχουμε το νου μας στα λέμαργα που βγαίνουν στην πορεία. Και εδώ χαμηλά δεν δίνουμε σημασία, επειδή τα έχουμε καθαρίσει νωρίτερα. Αυτά τώρα λοιπόν μπορούν πολύ εύκολα να γίνουν 3 φυτά. Να δημιουργήσουμε 3 φυτά. Κοιτάξτε, σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να αφαιρέσουμε προσεκτικά τα λουλουδάκια. Και σε αυτό και σε αυτό που πηγαίνουν να αναπτυχθούν. Αυτό δεν έχει, είναι έτοιμο. Και αυτό καλύτερα να μην το χρησιμοποιήσουμε γιατί είναι πολύ μικρό. Σε κάποιες περιπτώσεις που ξεκινάει εδώ, παράριζα δηλαδή, ξεκινάει ένα λέμαργο, μπορούμε πολύ εύκολα, ακόμα και με το γεωύφασμα, να σκεπάσουμε με χώμα με αρκετή υγρασία. Καλύτερα είναι να είναι ένα καλής ποιότητας χώμα, κομπόστ ιδανικά, έτσι ώστε να μπορέσει να αναπτύξει το ριζικό του κατευθείαν, ενώ είναι δεμένο πάνω στο φυτό, το λέμαργο, εκ του ασφαλούς. Να αναπτύξει δηλαδή ριζικό πλευρικά. Έτσι, αν το κόψουμε από τη βάση, μπορούμε κατευθείαν να πάμε και να το μεταφυτέψουμε. Θα σας δείξω εδώ σε μια περίπτωση που το έκανα. Έχω κουκουλώσει με χώμα εδώ, παιδιά, 50-50 μαζί με κομπόστ σε ένα λέμαργο που είχε ξεκινήσει παράριζα. Και από την ανάπτυξη που βλέπω, τη διαφορά που έχει από όταν το κουκούλωσα, είμαι σίγουρος πλέον ότι αυτό θα έχει πετάξει ρίζες. Και το νιώθω καθώς το βγάζω. Θα προσπαθήσω να το βγάλω μαζί με λίγο χώμα. Ναι, κοιτάξτε. Έχει πετάξει ήδη ριζάκια, όπως καθόνταν κάτω και από την πάνω μεριά. Αυτό λοιπόν το φυτό θα το καθαρίσω. Θα καθαρίσω τα πρώτα του φύλλα. Λουλούδι τώρα ξεκινάει, το οποίο θα το αφαιρέσουμε και αυτό, για να μπορέσει να μην καταναλώσει δύναμη για να παράξει το φρούτο του ακόμα, για να ριζώσει καλύτερα και να μπορεί να υποστηρίξει αυτό. Αυτό λοιπόν, εφόσον έχει πετάξει αυτά τα μικρά ριζάκια, θα δοκιμάσω να το φυτέψω κατευθείαν στο έδαφος. Και είμαι σχεδόν βέβαιος ότι θα πιάσει και θα προχωρήσει. Αφού πρώτα έχουμε ποτίσει καλά το χώμα που θα το βάλουμε, θα το βάλω κατευθείαν και θα τη στηρίξω κιόλας για να μην ταλαιπωρηθεί καθόλου, να μην γύρει, και θα έρθουμε να τη δούμε μετά από λίγες μέρες. Θα έρθω λοιπόν να ανοίξω μία θέση εδώ. Πότισα πρώτα καλά το χώμα. Έτοιμο. Είμαι σχεδόν βέβαιος ότι δεν θα έχει κανένα πρόβλημα να προχωρήσει και να αναπτυχθεί. Θα το δούμε όμως. Θα έρθουμε πάλι μετά από μία εβδομάδα για να δούμε εάν τελικά θα πιάσει και πώς θα αναπτυχθεί. Και όχι μόνο έπιασε, παιδιά, και προχώρησε το ριζικό του, αλλά είχε και πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Κοιτάξτε πώς άλλαξε και πώς ψήλωσε. Βέβαια, έχω κόψει τα κάτω του φύλλα από όταν το έβαλα και παρατήρησα στην αρχή ότι ξεράθηκαν οι άκρες από αυτόν των πρώτων του φύλλων. Αυτό είναι ίσως επειδή δεν είχε αναπτύξει καλά το ριζικό του ακόμα, έτσι ώστε να δώσει τους χυμούς του προς τα πάνω. Αλλά εδώ και μία εβδομάδα περίπου έχει προχωρήσει και δείχνει ότι πηγαίνει πολύ καλά. Έχει ήδη τα πρώτα του άνθη σε αυτό το σημείο εδώ. Βέβαια, έχουν περάσει 15 μέρες από το τελευταίο πλάνο που είχαμε πάρει όταν το φύτευσα, και αυτό γιατί ήθελα να κάνω συνδυασμό, να σας δείξω και τα λέμαργα που είχαμε βάλει στο μπουκαλάκι.
Κοιτάξτε ριζικό που ανέπτυξε γύρω-γύρω, αυτό. Αλλά αυτό εδώ καθυστέρησε, γι' αυτός είναι και ο λόγος που καθυστέρησα τόσο πολύ να συνεχίσω το βίντεο. Αυτό έχει ένα πολύ αδύναμο ριζικό, δεν μου έχει ξανατύχει, ενώ αλλάζαμε κάθε μέρα το νερό και ήταν σε κατάλληλες συνθήκες, πολύ καλή θερμοκρασία, μέσα στο μπάρμπεκιου, σε σκιερό μέρος, τα δύο το ένα δίπλα από το άλλο και κοιτάξτε τη διαφορά που έχει το ένα λέμαργο με το άλλο στο ριζικό του. Τώρα όμως είμαστε έτοιμοι, θα τα φυτέψουμε και αυτά τα δύο σήμερα. Θα φτιάξω δύο νέες θέσεις, ακριβώς μετά τη τελευταία ντομάτα μας. Έχω ποτίσει καλά το χώμα πρώτα. Τώρα θέλει λίγο προσοχή, καθώς απέφυγα τη διαδικασία να βάλω το λέμαργο πρώτα μέσα σε γλαστράκι με φυτόχωμα. Θα το επιχειρήσω να το κάνω κατευθείαν, αλλά θα πρέπει να είμαι προσεκτικός, να πέσει ελαφρύ χώμα που έχω μαζέψει, για να μην τραυματίσει το ριζικό του. Πρέπει να βρω το ύψος, να έρθει να καλύψει όλο το ριζικό του. Ίσως θέλει λίγο ακόμα. Και τώρα σιγά σιγά να γεμίσω γύρω γύρω, χωρίς να τραυματίσω αυτά τα τριχύδια του ριζικού του. Και έχουμε πλέον ένα νέο φυτό. Θα ποτίσω πάλι καλά, αφού το βάλω, για να έχει το περιθώριο το ριζικό του να απλωθεί και να πάει εκεί που θέλει για να δέσει πάνω στο καινούριο του χώμα. Κάνω και μία σχισμή στο ύφασμα εδώ. Λίγο ακόμα, για να έρθει να κλείσει ακριβώς. Και δίπλα ακριβώς θα βάλω την επόμενη. Θα κόψω και αυτά τα φύλλα που είναι πολύ χαμηλά. Και θα την αφήσουμε να προχωρήσει εξ αρχής πλέον αυτή. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο, παιδιά, μπορούμε να παίρνουμε από τα λέμαργα, να φτιάχνουμε νέα φυτά, όψιμα, ειδικά για όσους δεν έχουν το δικό τους σπορείο ή φυτόριο, με μια πολύ εύκολη διαδικασία και ένα πολύ εύκολο τρόπο. Μπορούμε να έχουμε φυτά για αργότερα και να παρατείνουμε και την παραγωγή με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά.